Γεια σας, Greekens Gamer 66 εδώ. Σήμερα παίζουμε λίγο Black Ops 3 με τον φίλο μου τον Περιστέρη 1-2-3-4-5-6 ή αλλιώς το Γιώργο και θα διαλέξει εκείνος τι θα παίξουμε. Ωραία, θα παίξουμε παιδιά σήμερα Hardpoint. Θέλω να σας διαθέτω ερωτήσεις, να υποστηρίξετε τις ΔΕΕ σαν κλάν γιατί είναι σημαντικό για μας. Λοιπόν, θα βρούμε ένα μάτς. Λοιπόν, πάμε public match. Και είμαι έτσι ρυθμίσεις της κλάσης. Ναι. Τέλεια, let's go. Hardcore, ναι. Πάμε. Τι θα πάμε, Red Bull. Ναι. Μάλλον μπορείτε να όμως, αλλά δεν έχω. Λοιπόν, παιδιά, είναι πια από 3 στο 3. Να θυμάστε ότι δεν είναι 4, υπάρχει στο 3 για να το πάρετε. Και επίσης κάντε subscribe, like, tweet και ενεργειαστεί φίλος. Έτοιμος. Λοιπόν, θα αρχίσουμε το match. Σε λίγο θα αρχίσω από την Άννα. Δεν ακούς πίσω. Έτσι, μειώταρα όλους. Και σε κάποιες μέρες από τώρα θα ανοίξω κάτι στο κανάλι, θα λέγομαι Γιώργος Περιστέρη και θα αρχίσω και εγώ εικόνες στο κάνω από εδώ group game. Στην πραγματικότητα, αν δεν είναι το μάτι και το λένε πριν. Λίστο με κλάι, θα πάμε. Εγώ θα παίξω με κούντα. Ωραία. Αυτό τώρα hardpoint. Ναι. Ωραία. Ωραία, επίσης κάτι δεν λέω και εγώ συνέχεια. Ωραία, αρχίζουμε. Εγώ θα έχω μάλλον. Βασικά θα με στέλνει την 44. Κάνει άλλο λίγο εδώ. Εδώ. Ωραία. Πάμε. Λοιπόν, παιδιά, μην νομίζετε ότι με την μπας θα λέγω να παίξω πολλές μέρες από τις τρεις. Γιατί δεν φτάνει ένας που μας είχαμε παίξει στη ΣΤΕΗ, ώστε να έχουμε το πάνω μου, δηλαδή σήμερα. Άρεσε. Καλά έφτανε και κάπου στο πάνω. Δεν ξέρω, με χακάρανε. Ξαφνικά έχω ανεβάσει ήδη βίντεο. Όποιος θέλει να πάει να το τσεκάρει. Ξαφνικά άρχισε να παίρνω